Έτσι, ναι. Η θέση σου λέει είναι στον άντρα σου και στον παιδί σου. Έτσι. Ναι. Ήταν συγκλονιστική ταινία, βέβαια. Ήτανε. Συγκλονιστική ταινία, για να είμαι ειλικρινής, ναι. Λοιπόν, υπάρχουν τώρα διαφορές στον τρόπο που ερωτεύονται οι μεγαλύτερες ηλικίες από τις μικρότερες. Γελάμε, γερόντα έρωτες, να πούμε. Μην το πρόσεξε, γιατί μπορεί κάποια στιγμή και εσύ με το πέρασμα του χρόνου και μην το γελάς, να βρεθείς αυτή τη θέση. Θα γίνει αυτό. Θα γίνει, για πες μας, Χριστιάνα μου, τι γίνεται αλήθεια εδώ? Ξέρετε τι γίνεται, να πούμε πρώτα απ' όλα, να μην τα βάζουμε όλα στη ίδια καλάθι, να πούμε ότι εξαρτάται πάρα πολύ τα βιώματα του κάθε ανθρώπου και το πόσο του έχει δοθεί η ευκαιρία του κάθε ανθρώπου να οριμάσει. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που και σε μεγάλη ηλικία ερωτεύονται αλλά και λειτουργούν γενικότερα με μία ανοριμότητα ενός εφήβου, ας πούμε, σχεδόν, έτσι. Αν λοιπόν μιλάμε για ένα άτομο μεγαλύτερης ηλικίας που έχει βιώσει και 5 πράγματα και έχει έρθει και η οριμότητα, η πνευματική, τότε να πούμε ότι δεν είναι εύκολο να αποφύγεις τον έρωτα. Θα το νιώσεις. Δεν υπάρχει περίπτωση να φύγεις από την παγίδα του εύκολα. Αλλά ο μεγαλύτερος άνθρωπος ερωτεύεται λίγο πιο φοβικά. Μπράβο. Έτσι, βάζει κάποια άλλα όρια, κάποιες άλλες σκέψεις, βάζει λίγο περισσότερο τη λογική, δηλαδή κάνει ένα μικρό πόλεμο λογικής και έρωτα, πολύ πιο έντονα από ότι θα το έκανε ένας μικρότερος άνθρωπος, ο οποίος θα φεθεί τελείως στο συναίσθημα, νομίζοντας ότι θα διαρκέσει και αιωνίως, γιατί δυστυχώς παρασύρονται τα νέα παιδιά που δεν έχουν βιώματα άλλου τέτοιου τύπου και πιστεύουν ότι αυτό θα κρατήσει και αιωνίως και δεν βλέπουν μπροστά. Θα τους διαβάζουν ποτέ τη λογική μπροστά. Αυτό είναι η ανοριμότητα της ηλικίας. Είναι πολύ, πολύ απλό. Βέβαια είναι και ωραίο γιατί το ζουνε τον έρωτα σε όλο το μεγαλείο είναι οι άνθρωποι, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, και μια τελευταία ερώτηση, γιατί βλέπω η ώρα και περνάει ρέα, όπως ξέρεις εσύ, από τηλεοπτική ώρα. Θέλω να ρωτήσω τον Νίκο. Συμβαίνει να παρεξηγήσουμε μια φιλική συμπεριφορά από μια ερωτική? Έχει συμβεί, ας πούμε, κάτι τέτοιο στις παρέες σου? Ναι. Και αυτό τι συμβαίνει, και για πες μας. Πιστεύω ότι συμβαίνει γιατί δεν... για παράδειγμα, αν κάποιος είναι κοινωνικά διαχειτικός, αυτό παρεξηγείται πολύ εύκολα. Και πιστεύω ότι αυτό ισχύει και για τους άντρες και για τις γυναίκες. Και ενδεχομένως και επιστημονικά τώρα, όπως το ανέφερε και η Χριστιανά, αυτό λογικά να συμβαίνει περισσότερο για τις γυναίκες. Δηλαδή, όταν βλέπει μια κοπέλα είναι κοινωνικά διαχειτική, τώρα εμείς οι άντρες, αυτό το ομολογώ. Αμέσως στο μυαλό μας, δεν ξέρω, αυτά τα 12 σημεία που ανέφερες, θα αρχίσουν να τον παρεξηγήσουμε πολύ πιο εύκολα. Αλλά πιστεύω ότι καλό θα είναι κάποια στεγανά σε στάση και συμπεριφορά των ανθρώπων, και μιλάω και για άντρα και για γυναίκα, θα πρέπει να υπάρχουν. Δηλαδή, όταν πας και συνευρίσκεσαι σε μια παρέα, θα πρέπει να έχεις ξεκαθαρίσει εξ αρχής ποιες ενδεχομένως είναι οι διαθέσεις σου, γενικότερα οι διαθέσεις σου, είτε φιλικές είτε κάποιες άλλες περισσότερο διαπροσωπικές. Γιατί ενδέχεται να πας και σε μια παρέα γιατί υπάρχει λόγος που θες να πας σε αυτή την παρέα, υπάρχει εκείνη ή εκείνος που θες να συναντήσεις. Οπότε λογικά θα το έχει μυριστεί και η υπόλοιπη παρέα, αν είναι πραγματική φίλη και δεν είναι απλά γνωστή. Εκεί πάμε σε άλλο θέμα, βέβαια. Αλλά αν έχεις κάνει σωστές, αν θέλετε, τοποθετήσεις εντός εισαγωγικών και πάλι και παλαιότερες, αλλά και επιτόπου εκείνη τη στιγμή, τότε πιστεύω ότι κρατάς και κάποιες και κάποιους σε αποστάσεις. Ή αφήνεις να πλησιάσουν. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Συμφωνώ απόλυτα με όσα είπε. Για να έχει τον τελευταίο λόγο η Χριστιανά. Συμφωνώ απόλυτα. Ναι, με όσα είπε ο Νίκος. Πρέπει να ξεκαθαρίσεις από εκεί πέρα τι θέλεις. Δηλαδή, βλέπεις έναν άνθρωπο απέναντί σου και τον θέλεις φιλικά, ή απλά μέσα σου δεν ξέρεις τι γίνεται, γιατί αυτός ο άνθρωπος είναι διαφορετικός από αυτούς που εσύ μέχρι πρότινος έχεις ερωτευτεί. Άρα δεν ξέρεις μέσα σου. Λες, τώρα αυτός με θέλει. Το κάνει όλο αυτό γιατί με θέλει, ή απλά έτσι είναι το στυλ του. Και εκεί οι άντρες πάντα παρεξηγούν. Και χαίρομαι πολύ που το παραδέχτηκε. Ναι, και οι άντρες πάντα το παρεξηγούν αυτό σε μια γυναίκα. Χριστιανά μου, τελευταίος λόγος σε σένα. Εγώ θα συμφωνήσω πάρα πολύ με τον Νίκο ότι έχουν την τάση οι άντρες τις προσωπικότητες των γυναικών που είναι λίγο περισσότερο πληθωρικές,
που μπορεί να σε κοιτάζουν στα μάτια όταν σου μιλάνε, να σου χαμογελάνε πιο έντονα ή να σε ακουμπάνε όταν σου μιλάνε, ας πούμε. Ναι, πάντα έχουν την τάση να το παρεξηγούν αυτό το πράγμα. Οπότε, καλό και τους άντρες που το βιώνουν αυτό να κάνουν περισσότερα τεστάκια στην κοπέλα, να δουν αν πραγματικά η κοπέλα ενδιαφέρεται ερωτικά ή αν είναι απλώς έτσι. Τώρα σας μαλώνεις στους άντρες. Δεν είναι σωστές συμβουλές, δεν είναι κακό. Ναι, για να μην υπάρχουν τέτοιου είδους παρεξηγήσεις. Γιατί εντάξει. Την πειράζω, γιατί είναι μια πάρα πολύ καλή επιστήμον. Η αλήθεια είναι αυτή. Μας έχει δώσει πολλά μαθήματα εδώ σε αυτή εδώ την εκπομπή. Είναι πολύτιμη, όπως καταλαβαίνετε. Πάρα πολύ. Πολύ αγαπημένοι μας. Εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και τους τρεις σας που είσαστε σήμερα εδώ. Επειδή τη Δευτέρα γιορτάζουμε τον Άγιο Βαλεντίνο, να σας ευχηθώ έρωτες. Τίποτε άλλο. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ κι εγώ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, να περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε πάρα πολύ λίγο εδώ, ο ιατρός μας, ο ορθοπαιδικός, ο Σπύρος, ο Δαφνής.